4 αβεντόρους σουλουσκιούλους. Πρώτον και καλύτερον τον ίδιο τον Κολοβομικέλη, που τρεταριζότουν αβέρτα ότι ορατός και από τσιβαρέλες του και χορτασμό δεν είχε. Οι άλλοι αβεντόροι ήταν ο Νικολής ο Καραπατάλιας, ο Αναπολέος ο Γιωτσικιάρας και ο Γιάκουμος ο Αμπάσος. Μια παρέα και η Τρίτσου αχώριστη. Όλη την ημέρα εκουβαλούσανε βαρέλια κάτω στο μόλο και το σουρουπατάκι επέρνανε τσιαπανόστρατες και κατασταλάζανε στην ταβέρνα του Κολοβομικέλη για να την πιούνε και να την πούνε. Αφού λοιπόν εστραγγίζανε κάμποσες μισόπιτες ρομπολούλα και έμπαζε ο ένας σταλουνούς 40 παποριές διαόλους, έτσι δηλαδή σαπά στη συζήτηση, δροδίζοντας στη γειτονιά με τσιφωνέτσου και τσικαυγάδετσου, ο Νικολής ο Καραπατάλιας, ο πρίμος και ο κάπου τσιπαρέος, εξεκρέμαε την κιτάρα από τον πύργο, έκανε και ούλιτσου εβουβαινόνταν. Τότενες, σέρια, σακαμπομπάντος, εκόρδιζε την κιτάρα και έδινε τσουκελαδιστές του τον τόνο. Μπήκε ο διάολος στο λαρίνκι μου απόψε. Μωρέ κιτάρα να σου πετύχει. Μωρέ Κολοβομικέλη, δεν σου έχω πει να μην την εκκρεμάς στον πύργο του Σορόκου γιατί την επηρεάζει νοτιά, μωρέ. Ωραία, Γιάκουμε, αποκοιμήθηκες, μωρέ. Όχι, ωραία. Άκουσε εδώ, να πιάσεις καλά το αμπάσο. Πρόσεξε καλά, Αναπολέον, να πιάσεις καλά το σεκόντο, Όρσε να φας κελό για τον κόπο σου. Μωρέ μπουκούνι μυαλό, δεν έχεις δε ούτελο. Για άκουσε εδώ. Πάμε λοιπόν. Κατάπιε μωρέ τον αγλέωρα κι άσε μας να κάνουμε τη στραβομάρα μας. Άντε πάγαινε καλιά σου, άντε πάγαινε καλιά σου. Βρε διάλε πάρ' τον ανωμάτο. Πάμε τε εξ αρχής. Ωραία, πάμε. Όφης μεγάλος κεφαλός με έχει περιπλεγμένο κι από το μεριγατσίγες. Μωρέ Μικέλη, απού να πω διάολος μέσα σου, απαράτα μας πια. Είχε ώρα και σου πέρα το μάτι. Άντε με. Πάμε. Άντε εξαρχή. Ωραία συνήθιστε, πού είσαι? Ίσια με πότε ώρα θα σε μαζώνω μέσα από τις ταβέρνες? Μίλησε
μωρέ κερατά, τι τυράς ανάλαλος. Μια οβόλο δεν βλέπουμε από σένα στο σπίτι σου. Η ρονιά σου δεν σε χωράει, βορέ. Μόνο όλη μέρα και όλη νύχτα με αυτούς τους ρεμπεσκέδες ρεμπελεύεις που κακό μαλλίνο να σας κόψει τα άντερα, τραϊτούρι, όπου μου τον επεριλάβατε αφέντη και νοικοκύρη και μου τον εκαταντήσατε ζορκοκόλλη και δαχτυλοδεικνούμενο σαν την αφεντιά σας. Παλιό φακίνι. Σήκω, βρε. Προχώρα. Θα σου δείξω στο σπίτι. Σήκω. Σήκω, βρε. Βρε, σήκω, σου λένε. Προχώρα. Προχώρα. Έξω. Τελείωσε. Πρέπει να αλλάξουμε ταβέρνα, αλλιώς προκοπή δεν βλέπουμε. Από τη μια έχουμε τον Κολοβομικέλη με τη φαρτσαδούρα του. Από την άλλη τη Γιακουμίνα. Που τόμ και την εδείς, μωρέ Γιακούμε, κατουργέσαι στα βρακιά σου. Αντί να της αρπάξεις το φουντραδόρο και να της ορμάσεις το πετσί με δάφτονε, μωρέ. Και πώς ήρθε τώρα? Δεν μου ήρθε τώρα. Όλη τη νύχτα το σκέφτομαι. Και τι θέλει να κάνει? Θα πάμε στην ταβέρνα του Πέπου. Του Πέπου? Νέσκε. Και επειδή εκεί μαζεύονται όλοι οι κορίστες της όπερας, πρέπει να έχουμε τα μέντε μας να κάνουμε καλό κάντο. Καλησπέρα, Σιωρ Πέπο. Μια πίντα βοστιλίδι, ένα κουάρτο πρέντζα και την κιτάρα. Απόψε θα ακούσεις μια καντάδα μουρλιά. Μήτε στην όπερα, βορέ, δεν έχει ακουστεί τέτοιο κάντο. Την κιτάρα. Βορέ, ο Αβιτάμπιλες. Buonasera! Buonasera, signore, come state? Come sta? Bella vino, salute, salute! Τα μέντε σας να βγάλουμε την καντάδα μας περφέτα, να του δείξουμε εμείς του Σπακαδόρου τι πά να πει κάντο. Για τσικιάρας, τα μέντε σου, Έγινε σου. Πάμετε. Πολύ ψηλά χτίσες φωλιά και θα σου γύρει ο χρόνος και θα σου φύγει το πουλί και θα σου μείνει ο πόνος. Κρυπάτε μέσα! Κρυπάτε μέσα! Τι ορίζεις από μας, Σιωρ Πασκουαλίνο? Κρέπα λέω! Και δώσε μου το κιτάρα. Io canto e si garizzi. Βορράστη με! Βορρέ ρουφιάνε της Νάπολης, εμένα λες βορρέ πως γκαρίζω! Aiuto, coleidες!
βάρεσε, Βορειονικολή. Ωρα στο διάλο, με λιδιαστείτε, φύγετε από μπροστά δενές μου, θρασίμια. Βορέ κολέ, είδες να σου πετύχει. Αντί να κορμίσετε, βορέ, να μου δώσετε ένα αγιούτο να το χτυκιάσουμε στο ξύλο το φαρμαζόνο, εσείς σε κοιτάτε σαν κατουρημένοι. Τι να σου κάμε, Βορειονικολή. Ας είχαμε ένα λιβόρβερο να συγυρίζαμε εμείς. Ωραία το φιδοφάω, ωραία τον αλήτουρα να μου κάνει εμένα τέτοιο ρεντικολάρισμα. Εμένα, του Νικολή του Καραπατάλια. Άσετε με, βορέ. Άσετε με να του φάω το γούργουρα του ράτη μου. Άσε ρε Νικολιά, στο φωνικό ρε, και έχεις γυναίκα και παιδιά. Άσετε με. Το χρωστάει χάρη σε εσάς που δεν ταξιδεύει τώρα στο δράπανο. Έλα ρε Νικολή. Απαπαπαπα. Αδύνατο να ρεουσεί η ευκαινιόπερα στον κέφαλο με τούτη την κομπανία. Εγώ δε τόρο μου την είδα στη σκάλα του Μιλάνου και στο πήρισα. Ολόκληρη καραβέλα είχαν στήσει από στο Παλκοσιανικό. Και πήγε να μου έρθει φαστίδιο με και έτσι θεοκορώνες του Ταμάνιο και της Αντελίνας, που ήτανε, τι να σου πω, μία Λόνδρα. Άσε εκείνο τον κερατά, τον παρίτονο, εξέχασα πως τον ελέανε, που έκανε τον Τελούσκο. Την ώρα που τραγούδαε, εκουνιότανε ούλος ο πολυέλαιος της άλλας από τη φόρτσα της φωνής του. Και τούτη εδώ η νιανιαρίτσι δεν θα μπορέσει να τραγουδήσει τέτοια κοπανία. Τι λες, ελόου σου? Εγώ να σου πω, κόντε μου, την Αφρικάνα την άκουσα στο Σαν Κάρλο, στο θέατρο του Σαν Κάρλο, τότε που εσπούδαζα δε τόρο στην Νάπολη. Και εκεί είχαν στημένη μια θεόρατη καραβέλα. Και αναρωτιέμαι πώς διάολο θα στήσουνε απά στο παλκοσένικο του κέφαλου εκείνη την καραβέλα που ούτε κανόλι ξουριώτικο δεν χωράει. Όσο για τις φωνές των θεατρίνων, δεν λέω. Σωστό είναι να μην τις τιμάρεις και τόσο. Όμως, όξω από τη φωνή της Πιμπρινέλας που θα τραγουδήσει την Αφρικάνα και που εγώ τη τιμάρω για την καλύτερη Αντελίνα. Μη λες τέτοιες μουρλες δε τώρα μου. Το ξέρω ότι η Πιμπρινέλα ότι είναι ερωμένη σου, αλλά αυτό δεν είναι και αιτία για να την παραστέλνεις και τέτοια διασημότητα. Και απορώ πως βάζουνε την Πιμπρινέλα να τραγουδήσει Αφρικάνα τη στιγμή που λες ο κόσμος στη Μάρια καλύτερη έτσι την Εστερίνα. Βέβαια, γιατί είναι δική σου ερωμένη. Όμως, η Εστερίνα σου δεν είναι άξια ούτε να δένει τσουφιόγκους των σκαρπινιών έτσι, Πιμπρινέλας μου. Ποιο θα το δούμε από το σουριξίδι που θα φάει στην πρεμιέρα εσύ ώρα Πιμπρινέλα σου, που εγώ αν είχα κομπανία ούτε για κομπριμάρια δεν θα την έπαιρνε. Άκουσε δε, κόντε, άκουσε εδώ, οι λόντζες μας είναι φάτσα. Αν το λοιπόν τη σου ρίξουνε πληρωμένοι από σένα, γιατί μονάχα πληρωμένοι μπορούν να σου ρίξουνε το αηδόνι μου, θα σου την ανάψω την πιστολιά και ας πάω μέσα αβίτα. Εγώ δε τώρα μου δεν συνήθισα να πληρώνω, μα η Πιμπρινέλα σου θα σου ριχτεί. Όσο για τσιφοβέρες σου, εγώ τσιγράφω στο μυρό κολλό μου. Κι άκου εδώ, την καλημέρα σου δεν τη χρειάζομαι άλλο.